έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε στο στούντιο μαζί μας τον κύριο Γιώργο Ευστρατιάδη, founder και CEO της Nooblabs AI. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σωστά το είπα, γιατί δυσκολευόμουν λίγο και πριν. Σωστά. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή της. Να ξεκινήσουμε λίγο με το ποια είναι η εταιρεία, τι κάνει, έτσι θα πούμε κάποια πράγματα. Βεβαίως, βεβαίως. Η Nooblabs είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε πριν από περίπου 3 χρόνια. Στόχος της είναι ουσιαστικά να μπει σε επιχειρήσεις και να τις φέρει στη νέα εποχή, την εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Οπότε αυτό που κάνουμε ουσιαστικά είναι συνεργαζόμαστε με εταιρείες, όπου μπαίνοντας σε αυτές κάνουμε ένα audit, καταγράφουμε όλες τις διεργασίες που έχουν μέσα τους όπως είναι, γιατί ο στόχος μας δεν είναι να διαταράξουμε τη δομή και τη λειτουργία τους, απλά να βρούμε σε ποια σημεία μπορούν να μπουν κομμάτια τεχνητής νοημοσύνης, agents ή αυτοματισμοί. Οπότε αυτό κάνουμε εδώ και 3 χρόνια, με μεγάλη επιτυχία, η αλήθεια είναι. Και το ελληνικό, ας πούμε, περιβάλλον είναι πολύ δεκτικό σε όλο αυτό. Αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό, η αλήθεια είναι, γιατί η ελληνική επιχειρηματικότητα έχει ένα χαρακτηριστικό, χαρακτηρίζεται έτσι από την οικογενειακή επιχειρηματικότητα. Άρα θα έλεγε κανείς ότι, εντάξει, οι πολυεθνικές φαντάζομαι, οι μεγάλες εταιρείες θα είναι πιο δεκτικές. Ισχύει. Απλά επειδή, όπως πολύ καλά είπατε, κυρίως τουλάχιστον οι μεγάλες εταιρείες στην Ελλάδα έχουν την οικογένεια μέσα τους, στον πυρήνα. Οι νέες γενιές που τώρα έχουν αναλάβει τα ενία είναι πολύ πιο δεκτικές σε όλα αυτά τα πράγματα, διότι τα παρακολουθούν κιόλας, βλέπουν τις εξελίξεις. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ σίγουρα το ChatGPT που το 2022 έκανε το BAM, με την έννοια ότι άρχισαν οι εταιρείες να καταλαβαίνουν τι γίνεται με την τεχνητή νοημοσύνη. Εμείς βέβαια τα παρακολουθούσαμε πολύ νωρίτερα όλα αυτά και τα βλέπαμε να έρχονται, αλλά οι νέες γενιές γενικότερα είναι πολύ πιο θετικές στο να κάνουν αλλαγές μες στην εταιρεία, και εμείς εκεί είμαστε για να προσφέρουμε τις υπηρεσίες αυτές. Είστε μηχανικός υπολογιστών, αν δεν κάνω λάθος, Σωστά. και έχετε σπουδάσει και στο εξωτερικό. Έχω σπουδάσει στην Αγγλία και στη Silicon Valley στην Αμερική. Πώς είναι εκεί τα πράγματα? Είναι αυτό που λέμε πάντα, ότι πρώτα γίνονται όλα στην Αμερική και μετά έρχονται σιγά σιγά στον υπόλοιπο πλανήτη. Ισχύει αυτό? Ισχύει μέχρι ένα σημείο. Η αλήθεια είναι ότι οι αποστάσεις έχουν μικρύνει πάρα πολύ. Δηλαδή και λόγω της τεχνολογίας, αλλά και λόγω γενικότερα των αποστάσεων που έχουν μικρύνει, δηλαδή και στην πραγματικότητα. Κάτι που συμβαίνει τώρα στη Silicon Valley σε πολύ λίγους μήνες έχει εξαπλωθεί σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Ειδικά στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, επειδή οι ταχύτητες είναι ασύλληπτες, μιλάμε για γεωμετρικές ταχύτητες. Είναι πραγματικά πολύ δύσκολο, ακόμα και εμείς που είμαστε 24 ώρες πάνω σε αυτό το αντικείμενο, να παρακολουθήσουμε το τι συμβαίνει 100%. Οπότε η εξάπλωση όλων αυτών των τεχνολογιών και στην Ευρώπη αλλά και παγκόσμια γίνεται πολύ πολύ γρήγορα. Σας αγχώνει αυτό ότι το AI ακόμη είναι σε ένα στάδιο εξελισσόμενο που μεταβάλλεται συνεχώς? Σίγουρα όλο αυτό δημιουργεί ένα άγχος, με την έννοια ότι θα πρέπει να παρακολουθούμε τις εξελίξεις από κοντά. Από την άλλη, βέβαια, έχουμε συνηθίσει σε αυτές τις ταχύτητες. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι το κάνουμε αυτό πολλά χρόνια. Εγώ παρακολουθώ την τεχνητή νοημοσύνη από το 2002, δηλαδή είναι κάτι το οποίο το κάνω έτσι κι αλλιώς. Αλλά τώρα και σε επιχειρηματικό επίπεδο, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να είμαστε στην αιχμή, γιατί τα πράγματα αλλάζουν μήνα με το μήνα, κυριολεκτικά. Οπότε θέλουμε κι εμείς να είμαστε μπροστά, ώστε να μπορέσουμε να παρέχουμε και στους πελάτες μας τις τελευταίες εξελίξεις και να δώσουμε τις καλύτερες υπηρεσίες. Σε εμάς τους πολίτες είναι γνωστό το ChatGPT, δεν το συζητάμε, το αναφέρατε και εσείς προηγουμένως. Τι άλλο είναι η τεχνητή νοημοσύνη πέρα από αυτό? Η τεχνητή νοημοσύνη η αλήθεια είναι ότι έχει περάσει στην κοινωνία ότι είναι ένα εργαλείο, το οποίο δεν είναι λάθος, αλλά δεν είναι και ακριβές. Εγώ θα έλεγα ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούσε να χαρακτηριστεί σαν ένα νέο είδος. Είναι η πρώτη φορά που η ανθρωπότητα έρχεται σε επαφή με μια τεχνολογία η οποία είναι ευφιέστερη του ανθρώπου. Και όσο προχωράει ο καιρός, αυτό θα γίνεται όλο και πιο έντονο. Φυσικά από την τεχνολογία αυτή παράγονται και κάποια εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε σε διάφορους τομείς. Εμείς, ας πούμε, στην Nooblabs είμαστε 9 άνθρωποι, όπως λέμε, humans, και έχουμε και 4 ψηφιακούς υπαλλήλους, AI agents, οι οποίοι κάνουν. Μισό λεπτό να το εξηγήσουμε αυτό. Τι εννοείται, έχετε ψηφιακούς υπαλλήλους? Για παράδειγμα, αν τηλεφωνήσετε τώρα στην Nooblabs, το τηλέφωνο το σηκώσει η Κάθη. Η Κάθη είναι ένας ψηφιακός agent,
η οποία είναι 24 ώρες το 24ωρο εκεί, έχει τη δική της προσωπικότητα, όπως την έχουμε δημιουργήσει, μιλάει 26 γλώσσες, κλείνει ραντεβού, κρατάει σημειώσεις ανάλογα με το ποιος παίρνει τηλέφωνο και τι χρειάζεται. Οπότε το τηλεφωνικό μας κέντρο το διαχειρίζεται πλέον μια τεχνητή νοημοσύνη, η Κάθη. Της έχουμε δώσει και όνομα. Είναι ένα σύστημα, όχι κάποιο ρομπότ δηλαδή. Είναι ένα σύστημα, είναι ψηφιακό, είναι software. Ναι, δεν έχει φυσική παρουσία ακόμα, γιατί δεν χρειάζεται. Σε άλλα industries βλέπουμε βέβαια και φυσική παρουσία. Σιγά σιγά η ρομποτική εξελίσσεται ραγδαία στην Κίνα. Οπότε ρομπότ και AI αρχίζουν σιγά σιγά και έρχονται κοντά και τα αποτελέσματα θα είναι απίθανα. Να ρωτήσω από άποψη κόστους τι σημαίνει αυτό. Η Κάθη, για παράδειγμα, είναι κάτι το οποίο η μέση επιχείρηση μπορεί να κάνει χρήση, το αντέχει η τσέπη της μικρομεσαίας επιχείρησης να υιοθετήσει κάτι τέτοιο? Είναι πολύ σωστή η ερώτηση. Το κόστος είναι πάρα πολύ συμβατό με το τι παρέχεται σαν υπηρεσία. Φανταστείτε ότι σε πελάτες που έχουμε υλοποιήσει αντίστοιχες υπηρεσίες, όταν κάποιος χρειάζεται, για να έχει ένα 24ωρο τηλεφωνικό κέντρο, χρειάζεται minimum 5 άτομα, full time, έτσι, τα οποία θα έχουν και τις βάρδιες και τις άδειες κτλ. Μία Κάθη μπορεί να κοστίσει μια βασική έκδοση 5.000 ευρώ, η οποία όμως εφάπαξ. Και από εκεί πέρα έχει κάποια κόστη χρήσης, γιατί χρησιμοποιούμε κάποια μοντέλα, οπότε πρέπει. Αλλά το κόστος είναι πάρα πολύ μικρό μετά από εκεί και πέρα. Άρα, φανταστείτε, σε βάθος χρόνου η απόσβεση γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό δεν ακούγεται και λίγο επικίνδυνο υπό την έννοια ότι μπορεί να αντικαταστήσει τον ανθρώπινο παράγοντα και κάποιες θέσεις εργασίας? Εννοείται. Εγώ είμαι από αυτούς που από πολύ νωρίς έχω πει ότι θα χαθούν πάρα πολλές δουλειές, πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Σε αντίθεση με άλλους οι οποίοι τοποθετούνται και λένε ότι το AI θα φέρει πολλές νέες θέσεις εργασίας, οι οποίες δεν αποκλείονται να έρθουν, η αλήθεια είναι. Απλά τα δεδομένα που έχουμε σήμερα δεν δείχνουν κάτι τέτοιο. Ή μάλλον δείχνουν ότι η αντιστοιχεία των εργασιών που θα δημιουργηθούν με αυτές που θα χαθούν είναι τελείως άνηση. Θα χαθούν πάρα πολλές εργασίες. Εργασίες που έχουν να κάνουν γραμματιακή υποστήριξη, τηλεφωνικά κέντρα, οτιδήποτε έχει να κάνει με χρήση υπολογιστή σε απλά πράγματα. Επαναλαμβανόμενες εργασίες. Διεκπεραιωτικού τύπου, δουλειές γραφείου δηλαδή. Ακριβώς. Αυτές νομίζω είναι οι πρώτες οι οποίες σιγά σιγά, ήδη βλέπουμε δηλαδή να γίνονται αντικαταστάσεις τέτοιου τύπου, δηλαδή με τεχνητή νοημοσύνη. Οι εργασίες οι οποίες θα αντισταθούν περισσότερο σε όλο αυτό είναι αυτές που έχουν δημιουργικότητα, που έχουν ανθρώπινη επαφή. Δηλαδή, φανταστείτε, εγώ τώρα έχω έρθει στην Αθήνα για να δω κάποιους πελάτες. Δεν θα το έκανε ένα AI αυτό, γιατί η ανθρώπινη σχέση είναι αναντικατάσταση σε αυτό το κομμάτι. Αλλά γενικότερα, καλό είναι όλοι να προετοιμαστούμε για τη νέα αυτή μέρα και αυτό κάνουμε εμείς με τις εταιρείες με τις οποίες συνεργαζόμαστε. Γιατί καλός ή κακός, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Αυτό έρχεται και αυτό θα συμβεί. Τι ποσοστό είναι αυτό που μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει και ένα περιθώριο λάθους? Δηλαδή, εμένα θα με φόβιζε να εμπιστευτώ τόσο πολύ ένα υπολογιστικό πρόγραμμα που να μου βγάλει, για παράδειγμα, ποιοι έχουν τηλεφωνήσει, ποια είναι τα ραντεβού. Θα σκεφτόμουν στο πίσω μέρος του μυαλού μου, λειτουργεί σωστά, είναι σίγουρα αυτά τα δεδομένα που μου λέει? Καταρχάς, η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι ένα λογισμικό κλασικού τύπου. Δηλαδή, δεν είναι κάτι το οποίο το προγραμματίζουμε για να λειτουργήσει με ένα συγκεκριμένο τρόπο και αυτό απλά κάνει αυτά που του έχουμε πει. Δεν εκτελεί εντολές με την παραδοσιακή έννοια. Μάλιστα. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα σύστημα το οποίο εμείς ουσιαστικά φτιάχνουμε τους αλγορίθμους εκμάθησης και μετά το τροφοδοτούμε αυτό το σύστημα με πληροφορία, ώστε να μάθει πώς να κάνει πράγματα. Από εκεί και πέρα, ο ρόλος και ο δικός μας, αλλά γενικότερα του περιβάλλοντος της τεχνολογίας, θα έπρεπε να είναι και είναι να το περιορίσουμε αυτό σε αυτά που θέλουμε εμείς να κάνει. Άρα, π.χ. ένα τηλεφωνικό κέντρο, το οποίο στηρίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη, είναι πάρα πολύ εύκολο να ελέγξουμε αν αυτό που κάνει είναι σωστό σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, γιατί όλα καταγράφονται. Άρα, μπορούμε να δούμε και το πριν και το μετά, να δούμε τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις που έδωσε, κατά πόσο εξυπηρέτησε τον πελάτη, ας πούμε, που πήρε τηλέφωνο, σε αντίθεση με ένα παραδοσιακό τηλεφωνικό κέντρο που άνθρωποι, φανταστείτε, σηκώνουν τα τηλέφωνα, άνθρωποι που μπορεί να είναι κουρασμένοι, μπορεί να είναι εκνευρισμένοι, να έχουν προσωπικά θέματα. Οπότε, τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι της επαφής με τον έξω κόσμο, είναι σίγουρα πιο έμπιστο.
Είναι σίγουρα Άρα καλά το κορτισμένο. τεστάρετε δηλαδή από πριν Σωστά. και βλέπετε τι απαντήσεις δίνει. Πολύ σωστά. Η διαδικασία είναι ότι εκπαιδεύουμε κάτι, το βάζουμε να τρέξει παράλληλα με τον παραδοσιακό τρόπο που λειτουργούσε η εταιρεία και όταν αισθανθούμε και εμείς και η εταιρεία ότι αυτό εκτελεί τον σκοπό για τον οποίο δημιουργήθηκε, γίνεται η αντικατάσταση. Να πω κάτι όμως εδώ, συγγνώμη, γιατί δεν θέλω να μείνει έτσι, ότι ο στόχος της τεχνητής νοημοσύνης αυτή τη στιγμή δεν θα πρέπει να είναι να αντικαταστήσει ανθρώπους. Ο στόχος της θα πρέπει να είναι η τεχνητή νοημοσύνη μαζί με τον υπάλληλο, μαζί με τον άνθρωπο, να έχει μεγαλύτερο αποτέλεσμα και μεγαλύτερο impact στην εταιρεία. Δηλαδή, κάθε υπάλληλος, πολύ σύντομα θα συμβεί αυτό, θα έχει το δικό του agent, το δικό του βοηθό. Οπότε θα μπορεί με τα ίδια skills και με τον ίδιο χρόνο να έχει πολύ μεγαλύτερο output. Σε ένα βάθος πενταετίας θα το δούμε δηλαδή, πιστεύετε? Σε ένα βάθος το πολύ 24 μηνών. Α, έβαλα πολύ. Είναι πάρα πολύ. Η πενταετία στη τεχνητή νοημοσύνη είναι μια αιωνιότητα. Είναι τεράστιο χρόνος. Κανείς δεν μπορεί να προβλέψει αυτή τη στιγμή και οι μεγαλύτεροι, οι πιο έγκυροι, ας πούμε, στο χώρο, μπορούν να κάνουν μια πρόβλεψη 18 μηνών max. Και αυτό με μεγάλη επιφύλαξη. Γιατί τα breakthroughs που έρχονται είναι τόσο ραγδαία, οπότε είναι πολύ δύσκολο να προβλέψει τι θα συμβεί. Και όλα αυτά που σας λέω έχουν να κάνουν με τα δεδομένα που έχουμε σήμερα. Σε 6 μήνες μπορεί να έχουν αλλάξει τελείως. Αλλά η τάση που φαίνεται, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, είναι ότι σε 12-18 μήνες οι agents θα έχουν κυριαρχήσει παντού. Το βλέπουμε και στις μεγάλες εταιρείες με τις ανακοινώσεις που κάνουν, και η Google, και η Microsoft, και η Amazon, και η Salesforce, όλες οι εταιρείες βγάλαν agents. Όλες οι εταιρείες σου λέει, ελάτε να φτιάξουμε agents για τις επιχειρήσεις. Άρα θα έχει ο καθένας έναν δικό του ψηφιακό βοηθό. Σωστά. Το οποίο δεν είναι κακό. Αν το σκεφτούμε, έτσι δεν είναι κακό. Βέβαια, από τη στιγμή που δεν θα αντικαταστήσει κάποιον άνθρωπο, αλλά θα τον βοηθήσει, όπως μας περιγράψετε, σίγουρα θα είναι βοηθητικό και στην παραγωγικότητα. Σωστά. Εμείς όταν μιλάμε σε εταιρείες, πολλές φορές μου αρέσει να αναφέρομαι σε αυτό που κάνει ο agent, είναι ότι αναλαμβάνει την ψηφιακή λάτζα. Δηλαδή, ουσιαστικά, όλα αυτά που κάθε υπάλληλος βαριέται, συχαίνεται να κάνει, είναι επαναλαμβανόμενες εργασίες, οι οποίες δεν έχουν και πολύ ρόλο. Ας πω ένα παράδειγμα στα λογιστήρια, η καταχώρηση των τιμολογίων, η οποία είναι τεράστιος βραχνάς για τα λογιστήρια. Αυτό μπορεί τώρα ένας agent να μπαίνει, να βλέπει τα τιμολόγια, να τα διαβάζει και να τα καταχωρεί. Και με μεγαλύτερη ακρίβεια από έναν άνθρωπο. Γιατί για αυτές τις δουλειές είναι εξαιρετικοί αυτοί οι agents. Φανταστείτε ένας λογιστής λοιπόν με το χρόνο που του περισσεύει, πόσο θα μπορεί να δει την νομοθεσία, που πάντα ένας λογιστής θα πρέπει να είναι ενήμερος, αλλά δεν προλαβαίνει, η αλήθεια είναι. Άρα του παίρνουμε την ψηφιακή λάτζα και τον αφήνουμε να κάνουμε την ουσιαστική δουλειά, η οποία είναι αυτή που δίνει και το μεγαλύτερο impact στην εταιρεία. Άρα λοιπόν, για να μπούμε λίγο σε αυτό περισσότερο, σε τι είδους επιμέρους διαδικασίες είναι χρήσιμο το AI, αυτός ο agent, ο ψηφιακός βοηθός που μας λέτε, και μπορείτε να μας πείτε και ένα κλάδο. Ας πούμε, είπαμε για τους λογιστές, την καταχώρηση τιμολογίων, για παράδειγμα. Άλλα τέτοιου είδους παραδείγματα που θα μπορούσε να βοηθήσει. Βεβαίως. Θα σας πω μερικές από τις υλοποιήσεις που έχουμε κάνει. Για παράδειγμα, έχουμε εταιρείες οι οποίες κάνουν ραντεβού με διάφορους πελάτες και μετά από αυτό το ραντεβού θα πρέπει να συντάξουν μια προσφορά προς τον πελάτη. Τώρα τι κάνουμε, ουσιαστικά με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, ο πολιτής καταγράφει τη συνομιλία σε ένα αρχείο ήχου, κάνει ένα record ουσιαστικά, το δίνει σε ένα agent, ο agent ακούει τη συνομιλία, από εκεί καταλαβαίνει ποιες είναι οι ανάγκες και συντάσσει μόνος του την προσφορά. Αυτό πάει πάλι στον πολιτή, ο οποίος την ελέγχει, τσεκάρει αν είναι σωστή, κάνει οτιδήποτε χρειάζεται σε προσταφαιρέσεις και τη στέλνει. Φανταστείτε ότι αυτό ήταν μια διαδικασία στις εταιρείες τουλάχιστον που συνεργαζόμαστε, που έπαιρνε από 7 μέχρι 10 μέρες. Ο agent το κάνει αυτό σε 3 λεπτά. Οπότε μειώνονται πάρα πολλοί χρόνοι και μεγαλύτερη ακρίβεια. Παράλληλα, για να το κάνουμε και πιο γενικό, να μην μπούμε σε τόσο ειδικές περιπτώσεις, φανταστείτε, έχουμε, όπως είπα, τους agents και έχουμε και τους αυτοματισμούς. Οι αυτοματισμοί τι είναι? Παίρνουμε δουλειές ρουτίνας, οι οποίες είναι επαναλαμβανόμενες συνέχεια, όπως είναι η καταχώρηση τιμολογίων. Άλλο πράγμα δηλαδή τώρα. Σωστά. Είναι αυτό. Υπάρχουν αυτοματισμοί που έχουν μέσα νοημοσύνη, μπορεί να έχει δηλαδή και AI μέσα, ή αυτοματισμοί που δεν έχουν. Δηλαδή, το να μεταφέρω ένα αρχείο από εδώ, να το παίρνω εκεί και να το κάνω συνέχεια, είναι ένας αυτοματισμός ο οποίος γλιτώνει χρόνο, γίνεται με μεγάλη ακρίβεια και δεν χρειάζεται ουσιαστικά να παρεμβεί άνθρωπος. Ο agent βάζει την έννοια της νοημοσύνης μέσα. Μπορεί να πάρει απόφαση, μπορεί να σκεφτεί και να δει, ουσιαστικά να προσαρμοστεί στο νέο περιβάλλον που διαμορφώνεται κάθε φορά. Κάθε φορά όμως που θα αλλάζουν τα δεδομένα, γιατί όπως μας είπατε, σε ένα εξάμηνο μπορεί να είναι άλλα,
Τι σημαίνει αυτό για μια εταιρεία που έχει τέτοια συστήματα, είτε τα αυτοματοποιημένα, είτε τα άλλα με τους agents. Θα πρέπει να προσαρμόζονται και αυτά, να υποθέσω? Όχι απαραίτητα. Εξαρτάται την εργασία. Δηλαδή, το επίπεδο της νοημοσύνης που απαιτείται για κάθε εργασία. Συνήθως στις εταιρείες, ειδικά στα συστήματα που φτιάχνουμε τώρα τουλάχιστον μέχρι σήμερα, το επίπεδο της νοημοσύνης που απαιτείται δεν είναι μεγάλο. Γιατί, όπως είπαμε, ασχολούμαστε κυρίως με την ψηφιακή λάτζα. Θέλουμε να αντικαταστήσουμε τη βαβούρα και όλη αυτή την εργασία την οποία ο υπάλληλος δεν θέλει να κάνει. Άρα, θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα ψηφιακό βοηθό δίπλα στον υπάλληλο, ο οποίος θα αναλάβει όλη αυτή τη λάτζα που λέμε και ο υπάλληλος να μπορεί να συγκεντρωθεί στα πιο σημαντικά θέματα. Άρα, σε αυτές τις λύσεις δεν απαιτείται να κυνηγάμε τις εξελίξεις 100%, δηλαδή ποιο καινούριο μοντέλο βγήκε ώστε να καταλαβαίνετε. Αλλά εμείς παρακολουθούμε την τεχνολογία γιατί όσο προχωράει αυτή η τεχνολογία μπορούμε και λύνουμε μεγαλύτερα προβλήματα. Άρα μπορούμε να τα προσφέρουμε και στους πελάτες μας. Και να ρωτήσω κάτι, πέρα από το σύστημα το οποίο πρέπει να μπει στην εταιρεία, κάνετε training, εκπαίδευση δηλαδή και στους υπαλλήλους που θα τα χρησιμοποιήσουν για να ξέρουν πώς λειτουργούν? Σωστά. Ακριβώς. Υπάρχει ένα διάστημα πριν ο agent ή ο αυτοματισμός βγει στον αέρα, όπως λέμε, γίνει σε production επίπεδο, όπου μαζεύουμε τους υπαλλήλους, τους κάνουμε training, λύνουμε απορίες, πολύ σημαντικό, γιατί υπάρχει και υπάρχουν απορίες από τους υπαλλήλους, δηλαδή τι κάνει αυτό, αν το κάνει σωστά. Πώς να μην υπάρχουν, λογικό. Και λογικό είναι βέβαια, πόσο μπορώ να το εμπιστευτώ. Άρα του δείχνεις παραδείγματα, τον αφήνεις μαζί να τρέξει, να μιλήσει με τον agent πολλές φορές. Όπως μιλάμε με το ChatGPT, μπορεί να μιλήσει με το δικό του agent. Δηλαδή μπορεί να του πληκτρολογήσει κάτι, μπορεί να του μιλήσει και με αυτόν τον τρόπο. Και με αυτό και με ήχο, οπότε μπορεί να του μιλήσει και με φωνή πλέον. Άρα μπορεί ουσιαστικά να επικοινωνήσει 100% με τον agent και να δει τη συμπεριφορά του και κατά πόσο θυμάται αυτά που του λέει, κατά πόσο μαθαίνει αυτά που του λέει και προσαρμόζεται στον τρόπο που θέλει αυτός να λειτουργήσει. Όταν ξεπεράσουμε αυτό το στάδιο, βγαίνουμε σε production. Μία επιχείρηση τι χρειάζεται λοιπόν για να υιοθετήσει ένα τέτοιο σύστημα, πέρα από ρευστότητα και κουλτούρα? Χρειάζεται κάτι άλλο να έχει ως σύστημα? Το πιο σημαντικό που αναφέρατε είναι η κουλτούρα. Ουσιαστικά θα πρέπει να αναγνωρίσει ότι η νέα εποχή δεν έρχεται, είναι εδώ και ότι εάν περιμένει και καθυστερήσει θα είναι εκτός ανταγωνισμού πολύ σύντομα. Ευτυχώς ή δυστυχώς, όπως είπαμε, τα πράγματα τρέχουν πολύ γρήγορα. Και αυτό γίνεται σε όλους τους τομείς. Υπάρχουν βέβαια industries τα οποία πάνε πιο αργά, αλλά τα περισσότερα industries τρέχουν με μεγάλες ταχύτητες. Άρα το πρώτο είναι να αναγνωρίσει την ανάγκη, που αυτό προφανώς προϋποθέτει την κουλτούρα, ότι είμαστε της κουλτούρας της αλλαγής και να προσαρμοστούμε στη νέα πραγματικότητα και μετά να βρει έναν ικανό συνεργάτη που να τον πάρει από το χέρι και να τον οδηγήσει εκεί που αυτός θέλει να πάει. Όχι εκεί που θέλει η τεχνολογία, γιατί είναι πολλές φορές δεν υλοποιούμε τεχνολογικές λύσεις για να υλοποιήσουμε απλά τεχνολογικές λύσεις. Υλοποιούμε τεχνολογικές λύσεις για να λύσουμε προβλήματα υπαρκτά και να μεγαλώσουμε το output, να μεγαλώσουμε ουσιαστικά την παραγωγικότητα της εταιρείας με το ίδιο εργασιακό δυναμικό. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή δραστηριοποιείστε και σε άλλες χώρες, αν υπάρχουν διαφορές της χώρας μας με τις άλλες χώρες ως προς τα πράγματα που ζητούν οι εταιρείες δηλαδή για το AI. Καταρχάς, εγώ ξεκίνησα από την Noob Labs με πελάτες από το εξωτερικό, γιατί είχα κάποιες διασυνδέσεις προς τα έξω, εκεί προέκυψε οπότε η ανάγκη, οπότε είπα να δημιουργήσω μια εταιρεία για να εξυπηρετήσω αυτές τις ανάγκες. Η ευχάριστη έκπληξη ήρθε από την Ελλάδα. Ήρθε από εταιρείες οι οποίες, και μάλιστα από κλάδους που δεν θα πιστέψετε ότι θα ασχολούνταν με τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε μια εταιρεία η οποία εισάγει εργαλεία. Εργαλεία μαστορέματος, σφυριά, βίδες, τέτοια πράγματα. Θέλει όμως να εξελίξει την αποθήκη της, γιατί δηλαδή υπάρχουν λύσεις οι οποίες κολλάνε παντού. Γιατί όλες οι εταιρείες ουσιαστικά έχουν ένα μεγάλο κομμάτι του στη λειτουργία, είναι κοινό. Έχουν εισαγωγές, έχουν εξαγωγές, έχουν λογιστήριο, έχουν operations, δηλαδή αυτά είναι κοινά. Ναι, η δομή λέτε. Ακριβώς. Οπότε ουσιαστικά, όπως έλεγα και πριν, για να το κολλήσω κιόλας με αυτό που έλεγα, ότι η ευχάριστη έκπληξη ήρθε από την Ελλάδα, από εταιρείες οι οποίες μας προσέγγισαν και ζήτησαν τη βοήθειά μας. Τώρα, σε σχέση με το εξωτερικό, η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα ήταν από την αρχή λίγο πιο όρημα. Παρακολουθούσαν τις εξελίξεις περισσότερο, είχαν κάνει πράγματα τα οποία βοήθησαν πολύ στο να συνεχίσουν την ανάπτυξη προς το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή, εδώ στην Ελλάδα μιλάμε πολύ για ψηφιακό μετασχηματισμό και εννοούμε ότι έχουμε website ή εννοούμε ότι
Τα αυτονόητα δηλαδή. Ναι. Το gap λοιπόν σε κάποιες εταιρείες είναι μεγάλο. Δηλαδή συναντάμε εταιρείες που δεν έχουν PMS, δεν έχουν CRM, δεν έχουν πράγματα, software δηλαδή, τα οποία στο εξωτερικό είναι αυτονόητα. Δεν ρωτάς καν αν υπάρχουν. Αυτό μόνο. Αλλά στο επίπεδο της κουλτούρας η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για μας. Είμαστε πρόθυμοι λοιπόν να ενσωματώσουμε το AI και αυτό είναι καλό. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ που ήσασταν στην παρέα μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά.